σύντροφος, ερωμένη, φιλαράκι, αδερφή ψυχή, εξωγήινη, ήταν. Όλα αυτά ήταν. Ήταν η Σοφία όλα αυτά. Τώρα είναι η Σοφία που έφυγε. Πάντα της άρεσε να είναι η Σοφία που φεύγει. Γι' αυτό και ποτέ δεν κατάλαβα με τη ιστορία όλο χωρίσαμε. Γιατί η Σοφία στα αλήθεια μισεί τις εξηγήσεις. Προτιμά να φεύγει. Την κλείδωσες? Ναι. Α, ωραία. Άνοιξε τότε. Γιατί να ανοίξω, αφού δεν με ενδιαφέρει αυτό αυτή τη στιγμή. Α, και πότε θα σε ενδιαφέρει? Όταν λυθούν κάποια πράγματα. Όπως? Όπως όταν μου εξηγήσεις ακριβώς τους λόγους που χωρίσαμε. Θα κλειδωθούμε μαζί εδώ μέσα. Τι θα γίνει, θα μείνουμε κλειδωμένοι εδώ μέσα? Αυτό εξαρτάται από σένα, αγάπη μου. Καλό, πολύ καλό. Και τι θα τρώμε? Πολλά. Έχω πάρει ένα σωρό πράγματα, μην ανησυχείς καθόλου. Πράγματα, τι πράγματα? Διάφορα, σου έχω πάρει και ρουχαλάκια, θα τρελαθείς. Έλα ρε, είσαι τρελός. Προβλέπετε σεξ? Μάλλον αυτό ικανοποίηση. Δεν είμαστε ωραία. Άντε πάλι. Τι? Τίποτα, πιάστηκα. Βλέπεις και κρυφά γελάς και δεν τα λες πως με λατρεύεις.